Τι κάνεις, μαμά? Έλα ρε μαλάκα, τι κάνεις? Δεν πάμε σήμερα. Απόψε θα βγούμε? You're Greek? Ναι ρε, I'm Greek. Are you Greek? Να ρε μαλάκα, φέρω το καπουτσίνο. Φρέτο καπουτσίνο. Σκέτο. Μπράβο. Για να σε δω τώρα. Τα αγαπημένα μου, να χαβούν. Ρε, έτσι είσαι. Πάρτα. Φέρ' το δω ρε κάμω, φέρ' το. Δεν μου δίνεις πασίτσια, Φέτα. Υπήρου. Ξέρεις κάτι, αρκετά, δεν μπορώ άλλο. Περίμενε. Έλα εδώ ρε. Κολώνεις. Για να δω τι θα κάνεις. Έλα, πάρε. Έλα. Τελικά είσαι πολύ Ελληνίδα, Και εσύ respect. Οκ, πάμε.